Και τώρα πάμε να αλλάξουμε κλίμα, να μιλήσουμε για ένα θέμα που μας ρωτάει πολλοί κόσμος, για την ακρίβεια, για τις τιμές των τροφίμων και ποιος καταλληλότερος από τον κύριο Νεκτάριο Κανακαράκη, είναι πρόεδρος του Επιστημονικού Σωματείου Logistics, ο εφοδιασμός, έτσι, για το καταλάβει ο κόσμος. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα κύριε Σαββίδη και ευχαριστώ πάρα πολύ για τη φιλοξενία. Λοιπόν, μα ο κόσμος μας ρωτάει τι γη θέλει να μάθει να χαρτογραφήσουμε λίγο τι γίνεται με την αγορά των τροφίμων, με τις τιμές, κύριε Κανακαράκη. Πού βρισκόμαστε και πού πάμε. Είναι ενδιαφέρον γιατί το μήνα Μάρτιο έγινε και είναι και ο πρώτος μήνας εφαρμογής, αν θέλετε, των κυβερνητικών μέτρων και έχει πολύ ενδιαφέρον να δούμε πώς κινήθηκαν οι τιμές. Βέβαια, να ξεκαθαρίσω κάτι ότι όταν λέμε ακρίβεια, εννοούμε ακρίβεια σε όλο το κοινωνικό-οικονομικό φάσμα της κοινωνίας. Δηλαδή, η ακρίβεια δεν βρίσκεται μόνο στα είδη του σούπερ μάρκετ, βρίσκεται στη βενζίνα που όπως βλέπουμε τώρα και στα καυσαέρια, βλέπουμε ότι ήδη φτάνουμε. Παρά ελάχιστα λεπτά φτάνουμε ήδη στα 2 ευρώ. Βέβαια. Και έχω και μια επιφύλαξη γιατί η νέα σύραξη που αν γίνει και τα νέα χτυπήματα στο Ισραήλ από το Ιράν, αν οδηγηθούμε σε χειρότερη έκβαση, θα δούμε πολύ απότομα οι τιμές αυτές. Το φοβάστε αυτό, κύριε Κανακαράκη? Το φοβάμαι, ναι, είμαι φοβερά απεσιόδοξος και το φοβάμαι πάρα πολύ. Και συν ορισμένα στοιχεία που θα σας παρουσιάσω σήμερα, που έχουν να κάνουν με τα logistics και γενικά με την, αν θέλετε, με την κίνηση των προϊόντων στη χώρα μας. Δεν σας κρύβω ότι είμαι πολύ επιφυλακτικός και λίγο απεσιόδοξος αν αυτή η σύραξη τελικά γίνει μεγαλύτερη στην περιοχή. Σίγουρα θα είναι προς καλό και ήδη βλέπετε ότι ήδη σήμερα τα τοτέμ των βενζινάδικων έχουν αυξηθεί οι τιμές. Και βέβαια η ακρίβεια, θα το δούμε σήμερα και από τα στοιχεία της Ελστάτ που θα παρουσιάσουμε σήμερα, θα δούμε ότι έχει μπει και σε άλλα προϊόντα που ο καταναλωτής επιλέγει στις καθημερινές των ανάγκες, όπως τα υποδήματα, η ένδυση, τα ιατρικά, τα φάρμακα, που είναι επίσης πάρα πολύ σημαντικά. Δυστυχώς η ακρίβεια πιάνει όλο, αν θέλετε, το πεδίο. Και επειδή πλησιάζει και το καλοκαίρι, και το καλοκαίρι το έχουμε συνδυάσει, κύριε Σαββίδη, με κάποιες διακοπές, παρατηρούμε και μια αύξηση μεγάλη, σημαντική. Θα μου πείτε τώρα, επειδή δεν γίνεται, 14% στα ξενοδοχεία και στα αεροπορικά εισιτήρια και στις μεταβάσεις των πλοίων. Λοιπόν, πάμε να δούμε. Μας έχετε δώσει και κάποια στοιχεία από την Ελστάτ. Σωστά, από την Ελληνική Στατιστική Υπηρεσία. Ναι, τα στοιχεία δεν είναι δικά μου. Όπως σωστά το είπατε, είναι από την Ελληνική Στατιστική Υπηρεσία, που είναι και η πιο αρμόδια. Να τα βλέπουμε και ακριβώς. Να έτσι αποκρυπτογραφήσουμε λίγο την κατάσταση. Ναι, να πούμε τα πιο σημαντικά των μεταβολών. Καταρχήν, ο πληθωρισμός από το 3,2 το Μάρτιο, από το 2,9 συγγνώμη, το Φεβρουάριο, το Μάρτιο διαμορφώθηκε δυστυχώς με αύξηση και έφτασε στο 3,2%. Εδώ όμως παρατηρούμε, κύριε Σαββίδη, μια πολύ σημαντική λεπτομέρεια που γίνεται για πρώτη φορά. Παρατηρούμε ότι και ο δείκτης τιμών καταναλωτή, δηλαδή των τροφίμων που έχουμε εστιάσει όλοι, αλλά όπως θα δούμε και από την Ελστάτ, υπάρχουν άλλες κατηγορίες που έχουν αυξηθεί, παραμένει μειωμένος κατά 1,1%. Δηλαδή, ευχάριστο αυτό, κύριε Κανακαράκη. Ναι, αυτό ευχάριστο και θα το εξηγήσω. Από το 6,7% κατεβαίνει στο 5,5%. Άρα βλέπουμε ότι τα τρόφιμα. Θα δούμε δύο σημαντικά πράγματα. Το πρώτο είναι ότι πλέον αναχαιτίστηκαν οι ανατιμήσεις. Σας πληροφορώ και υπενθυμίζω και στους τηλεθεατές ότι οι ανατιμήσεις ξεκινήσανε τον Αύγουστο του 2021 και σε ένταση και σε μέγεθος. Δηλαδή βλέπαμε πάρα πολλές ανατιμήσεις σε διψήφια νούμερα και σε 6 μήνες μέσα το ίδιο προϊόν ανατιμάται. Αυτό πλέον από τα τέλη του Φεβρουαρίου έχει σταματήσει. Είναι ένα πάρα πολύ και ευχάριστο γεγονός και συνεχίζει να υπάρχει. Και δεύτερον, βλέπουμε τώρα και κάποιες υποτιμήσεις, ελάχιστα στα τρόφιμα, κυρίως στις υπόλοιπες κατηγορίες όπως χαρτικά, όπως είδη περιποίησης, όπως καθαριστικά ή καθαριστικά. Πολύ σημαντικά όμως όλα αυτά για το νοικοκυριό. Ναι, δηλαδή είναι αυτές οι κατηγορίες που είχε βάλει στο στόχαστρο, αν θέλετε, το Υπουργείο Ανάπτυξης και συγκεκριμένα η Επιτροπή Ανταγωνισμού, που όμως περιμένανε περίπου στο 18% μείωση, αλλά οι μειώσεις στο ΡΑΦ ήταν γύρω στο μείον 6 με 7%. Δεν ήταν η προσδοκόμενη υποτίμηση. Αλλά βλέπουμε για πρώτη φορά υποτιμήσεις και βλέπουμε να υποχωρεί ο πληθωρισμός, να το πω έτσι, των τροφίμων, για να το καταλάβει και ο τηλεθεατής. Αντίστοιχα όμως βλέπουμε ότι στην κατηγορία φρούτα έχουμε μία αύξηση 14%, βλέπουμε το ελαιόλαδο στο 67% και δεν σας κρύβω την ανησυχία μου ότι το ελαιόλαδο θεωρώ ότι θα πάρει και άλλη αύξηση. Γιατί πιστεύετε? Ναι, γιατί δεν υπάρχει παραγωγή. Είναι στην κατηγορία όπως το κακάο,
που το κακάο που καλλιεργείται στην ακτή του Λεβαντόδου του Νότια της Αφρικής και στη Λατινική Αμερική, λόγω της κλιματικής αλλαγής, της ξηρασίας και δεν έχουμε δυστυχώς τις ανάλογες βροχοπτώσεις, δυστυχώς έχει περιοριστεί η ποσότητα, η καλλιεργούμενη ποσότητα, με αποτέλεσμα, όπως αντιλαμβάνετε, είναι ο νόμος προσφοράς και ζήτησης, δεν υπάρχει η αντίστοιχη. Αλλά αυτό που λέτε τώρα για το κακάο, το έχω δει και σε πάρα πολλά και σε πρωτοσέλιδα ακόμα, ασχολείται πάρα πολύ και διεθνώς, γιατί φοβούνται ότι πραγματικά θα πάρει τρομακτικά την ανίμουσα η τιμή. Θα πάρει και ίσως πάρει και περισσότερο, όπως σας έχω πει, και το λάδι. Και μάλιστα, ενώ το κριτικό ελαιόλαδο και γενικά το ελαιόλαδο της Ελλάδας ήταν από τις πρώτες προτιμήσεις, ειδικά των Γερμανών, των Γάλλων και των Άγγλων, τώρα βλέπουμε ότι προτιμάνε άλλες, δυστυχώς, από άλλες χώρες, γιατί δεν υπάρχει η ποσότητα. Βέβαια, δεν υπάρχει ούτε και στη Γαλλία, ούτε και στην Ιταλία, που είναι και αυτές, ούτε και στην Ισπανία, που είναι και αυτές παράγωγες χώρες. Τώρα, βεβαίως υπάρχει μια αύξηση στην ένδυση και στην υπόδηση περίπου στο 6%, που είναι πολύ σημαντικό. Υπάρχει μια αύξηση στα ξενοδοχεία αλλά και στα αεροπορικά εισιτήρια που φτάνει στο 14%. Είναι μια πάρα πολύ μεγάλη, θεωρώ, αύξηση σε σχέση, γιατί η Ελστάτ τι κάνει κάθε μήνα, συγκρίνει τις τιμές από το προηγούμενο μήνα, όχι του προηγούμενου έτους, τον αντίστοιχο του προηγούμενου μήνα. Εκεί βλέπουμε μια μεγάλη αύξηση, την οποία πραγματικά, κύριε Σαββίδη, δεν ξέρω πώς να τη δικαιολογήσω. Δηλαδή, αν πρέπει να δικαιολογηθεί ή αν έχει κάποιο λόγο να δικαιολογηθεί αυτή η αύξηση. Και βέβαια, εάν φτάσουμε τώρα και στο Πάσχα, που φτάνουμε σιγά-σιγά, που είναι και εκεί μια βασική περίοδος, θα παρατηρήσουμε ότι οι τιμές δεν είναι και τόσο τραγικές ή να έχουν αλλάξει σε σχέση με το Πάσχα του 2023. Σίγουρα αυξημένα θα είναι, το βλέπουμε εξάλλου και σας το είχα πει και στη τελευταία μας συνέντευξη, ότι τα νερά, ειδικά τα αφιελωμένα νερά και τα μεταλλικά νερά, όπως και τα αναψυκτικά και οι μπύρες, έχουν μία άνοδο, και μάλιστα σημαντική άνοδο, περίπου στο 11,4%. Αξιοσημείωτη, ναι. Είναι μεγάλη αύξηση αυτή. Θεωρώ ότι εκεί θα σταματήσει, δεν θα έχουμε άλλη αύξηση, αλλά είναι μία αύξηση. Θεωρώ όμως, αν μου λέγατε και για κρέας, θα εξαιρέσω τα φρούτα και τα λαχανικά, θεωρώ ότι οι τιμές μπορούν να προσεγγίσουν στα περισσότερα επίπεδα, με τη μόνη διαφορά, και προσέξτε αυτό που θα πω, εφόσον ο καταναλωτής καταλήξει στις προσφορές σε κάθε αλυσίδα λιανικής που θα προτιμήσει. Αυτό το λέτε και για το κρέας, κύριε Κανακαράκη? Ναι, και στο κρέας θα βγουν εξαιρετικές προσφορές, τουλάχιστον και στα σούπερ μάρκετ, αλλά στα ακροπολία δεν γνωρίζω ακριβώς αν θα ακολουθηθεί, γιατί δεν είναι υποχρεωμένα να έχουν τιμές όπως αυτές που έχει βγάλει το Υπουργείο, το καλάθι του νοικοκυριού ή το καλάθι του Πάσχα. Αλλά θα υπάρχουν αντίστοιχες καλές τιμές. Βεβαίως θα υπάρχουν πολλές εισαγωγές κρέατος, γιατί δεν φτάνουν. Αλλά θεωρώ ότι μπορούμε να κινηθούμε στα περσινά επίπεδα. Βεβαίως η αγορά, βλέπουμε τώρα ότι δεν είναι και τόσο ενεργή, δεν είναι και τόσο δραστήρια σε αγορές. Νομίζω αυτό είναι πλέον αντιληπτό. Μία συμπεριφορά που βλέπουμε ότι αλλάζει και σε πάρα πολύ μεγάλο βαθμό, είναι η συμπεριφορά γενικά του καταναλωτή, ο οποίος πάβει πλέον να είναι ανήσυχος, πάβει πλέον να έχει αυτή την κακή ψυχολογία, που αυτό ξεκίνησε από τα χρόνια της πανδημίας. Πλέον είναι κουρασμένος ο καταναλωτής. Δηλαδή, όταν λέω κουρασμένος, το έχει συνηθίσει, το έχει αφομοιώσει. Αυτό τώρα το ζουν, αυτή τη συμπεριφορά τη ζουν αντίστοιχα, αν θέλετε, οι φίλοι μας οι Ευρωπαίοι. Δηλαδή, στη Γερμανία. Στη Γερμανία, κατά κύριο λόγο. Και στη Γερμανία, θα έλεγα, και στη Γαλλία και στο Ηνωμένο Βασίλειο, και γιατί όχι και στην Ισπανία. Και γι' αυτό βλέπετε ότι το λαϊκό συνέστημα εκεί έχει δηλώσει έτσι μια εξαίρεση, και τους βλέπετε στους δρόμους, που τέτοιες σκηνές ποτέ δεν βλέπαμε. Αυτές οι σκηνές ήταν καθαρά ελληνικής παραγωγής, να το πω έτσι. Δικές μας. Άρα εμείς έχουμε ξεπεράσει, δηλαδή, το σοκ, είμαστε κουρασμένοι πλέον. Είμαστε κουρασμένοι, όχι ότι βέβαια δεν είμαστε, αν θέλετε, ταλαιπωρημένοι, αλλά πλέον το έχουμε αφομοιώσει. Εκεί τώρα που υπάρχει μια σημαντική διαφορά στον Έλληνα καταναλωτή, είναι ότι ξοδεύει πολύ χρόνο στο να πάρει ένα προϊόν, στο να ανακαλύψει ποια είναι η οικονομικότερη τιμή. Α, πάμε λίγο να δούμε πώς έχουν αλλάξει οι καταναλωτικές συνήθειες, η συμπεριφορά του καταναλωτή. Για πάμε λίγο, βεβαίως, να τα αποκτογραφήσουμε και αυτά. Το 74% των καταναλωτών επιλέγουν να ξοδέψουν χρόνο για να δουν καλύτερες τιμές. Είναι μεγάλο ποσοστό. Δηλαδή, ο καταναλωτής τώρα αυτή τη στιγμή περνάει, αν θέλετε να το πω διαφορετικά, το αγοραστικό του ταξίδι.
μέσα στο χώρο λιανικής. Και όχι μόνο στο σούπερ μάρκετ, αλλά γενικά και για υποδήματα και για ρούχα. Θα πάει να επισκεφτεί, θα δει από βιτρίνες. Θα ξοδέψει αρκετό χρόνο που δεν ξόδευε, κύριε Σαββίδη. Δεν ξόδευε τόσο χρόνο. Το έκανε πάρα πολύ γρήγορα. Τώρα βλέπουμε τους καταναλωτές και ενώ έχουν φύγει ευτυχώς από το κακό συναίσθημα και από την κακή ψυχολογία, έχουν πλέον ξυπνήσει, να το πω, έχουν αφυπνιστεί και πλέον έχουν αποδεχτεί ότι αυτός είναι ο οικογενειακός μου προϋπολογισμός, είναι μειωμένος, δεν είναι δυστυχώς, δεν έχει περιθώρια δυστυχώς, η αγοραστική δύναμη έχει μειωθεί, έχει πέσει. Άρα τι κάνει, προσπαθεί μέσα από το ίντερνετ, μέσα από την ίδια του τη φυσική παρουσία και από πολλές περιοδίες, αν θέλετε, που θα κάνει σε καταστήματα λιανικής ή σε άλλου τύπου καταστήματα, ακόμα και αλλάζει και βενζινάδικα και πρατήρια. Δηλαδή, άρα την ξεψαχνίζει τη δουλειά πλέον ο καταναλωτής, έτσι, για να το πούμε πολύ λαϊκά και καρακαράκι. Αναγκαστικά βεβαίως. Την ξεψαχνίζει και μάλιστα βλέπουμε το 74% της έρευνας της Nielsen. Ποτέ δεν έχει σημειωθεί τέτοιο ποσοστό σε αλλαγή καταναλωτικής συμπεριφοράς. Αυτό μαρτυρά πόσο προσέχει πλέον ο καταναλωτής και πόσο ακόμα η κατάσταση παραμένει δυστυχώς δύσκολη. Επίσης, έχουμε μια στροφή, είναι πολύ σημαντικό αυτό να σας το αναφέρω, μια πάρα πολύ μεγάλη στροφή σε προϊόντα ειδικής ετικέτας. Τα προϊόντα ειδικής ετικέτας, τα non-name, δηλαδή όχι brandes, είναι προϊόντα τα οποία ενώ στην Ευρώπη έχουν 40 με 45, ακόμα και 50% έχουν κατανάλωση, πλέον στην Ελλάδα θυμίζω εποχές που είχαν μόνο στο 5, δηλαδή τα υποβιβάζαμε. Δεν είχαν το σεβασμό μας από το καταναλωτή. Τώρα βλέπω αυτό το νούμερο έχει εκτεναχθεί στο 27% και μάλιστα προβλέψεις και εκτιμήσεις και δικές μου, κύριε Σαββίδη, λένε ότι θα φτάσει, εάν προχωρήσουμε με αυτό το ρυθμό, θα φτάσουμε και στο 35%. Μάλιστα. Και μπορεί να φτάσουμε και σε ευρωπαϊκά επίπεδα, αν συνεχιστεί αυτή η τάση. Επίσης, ένα ωραίο κριτήριο που έβγαλε η Nielsen στην τελευταία της έρευνα είναι ότι πλέον ο καταναλωτής δεν επιλέγει μόνο το οικονομικό και καταλήγει στα no-name, δηλαδή στις ιδιωτικές ετικέτας, δηλαδή δεν είναι μόνο το οικονομικό, αλλά είναι και το κίνητρο ότι στα brands δυσκολεύεται να επιλέξει ανάμεσα, δηλαδή, στα επώνυμα προϊόντα. Μπερδεύεται, υπάρχει σύγχυση, μπερδεύεται ο καταναλωτής να διαλέξει ένα προϊόν το οποίο πρέπει να το συγκρίνει. Άρα πάει στο ειδικής ετικέτας, γιατί η ειδικής ετικέτας έχει ένα προϊόν. Ναι. Ενώ το brand είναι πιο απλό. Ναι, είναι σωστό. Πολύ πιο απλό. Είναι κατανοητό αυτό. Γιατί η ειδική ετικέτα είναι μία σε κάθε κατάσταση. Κάθε λιανική έχει τη δικιά της κατηγορία. Δεν έχει πολλές κατηγορίες, έχει μία κατηγορία και είναι, νομίζω είναι αντιληπτό αυτό. Άρα λοιπόν ο καταναλωτής επιλέγει ιδιωτική ετικέτα και γι' αυτό μάλιστα και τα marketing όλων των λιανικών αλυσίδων έχουν δώσει μεγάλη τάση και, αν θέλετε, μεγάλη βαρύτητα στην ανάπτυξη των προϊόντων ιδιωτικής ετικέτας. Μάλιστα. Λοιπόν, κύριε Καρακαρά, κοιτάξτε, νομίζω αναλύσαμε, έτσι ακτινογραφήσαμε την αγορά. Έχουμε δύο λεπτάκια ακόμα στη διάθεσή μας και δεν μπορώ να μην σας ρωτήσω και ένα σχόλιο για τα του Δήμου Ηρακλείου, να περάσουμε λίγο στο αυτοδιοικητικό πεδίο, έτσι ένα σύντομο σχόλιο. Εσείς είστε στην παράταξη της Μαρίας Καναβάκη, ως γνωστόν. Ένα σχόλιο λοιπόν. Θα τεκτενόμαστε στο Δήμο Ηρακλείου. Είδαμε και προϋπολογισμό και δάνειο. Αν με ρωτούσατε τόσο και σαν πολίτης και σαν δημότης και έχοντας μια πάρα πολύ ενεργή παρουσία στο Δήμο, κύριε Σαββίκη, δεν θέλω να είμαι υπερβολικός, είμαι πάρα πολύ απογοητευμένος. Απογοητευμένος, ναι. Βεβαίως κάθε δημοτική αρχή έχει μια πίσωση χρόνου στο να μπει μέσα στα πράγματα. Όμως διαβλέπω και έχω έτσι, αν θέλετε, και αν θέλετε, τη δύναμη της εκτίμησης, διαβλέπω ότι δεν θα έχουμε μια φυσιολογική εξέλιξη στα περί του Δήμου. Δηλαδή, τι εννοώ. Ας πάρουμε το τελευταίο συμβάν, αυτό με το δάνειο. Δεν έχω δει ποτέ, αν δείτε στην ιστορία των Δήμων της χώρας μας, ποτέ δεν έχει έρθει μια δημοτική αρχή. Νομίζω η λήψη του ενός δανείου είναι ένα μεγάλο γεγονός για το Δήμο. Μια δημοτική αρχή που ακόμα δεν μπήκε και μπαίνει ένα τόσο μεγάλο δάνειο 27% και με αυτούς τους επαχθείς δυστυχώς και βαρύς όρους 5,10, είναι για μένα μια εγκληματική πράξη και πολύ φοβάμαι ότι μετά από 2-3 χρόνια δεν θα μακαλείτε εδώ πέρα να δούμε την ακρίβεια, αλλά θα δούμε γιατί τα δημοτικά τέλη αυξηθήκανε και θα αυξάνονται. Επίσης ήταν μια πολιτική επιλογή. Δηλαδή υπήρχαν τρόποι και ο συνδυασμός είχε καταθέσει πώς να εσκελιστεί ο προϋπολογισμός. Αλλά δυστυχώς δεν βλέπω αν θέλετε, σοβαρότητα στην ανάπτυξη της πόλης. Επίσης, σας είχα πει και είχα προειδιάσει ότι πρέπει να δούμε τους υδάτινους σπόρους.
πέραν από την κλιματική αλλαγή, αυτό που θα απασχολήσει πάρα πολύ τις κοινωνίες του κόσμου και όσο προχωράει και δεν βλέπουμε να υπάρχουν βροχοπτώσεις, αύριο θα πούμε το νερό νεράκι. Βέβαια. Και δεν θα δούμε ακριβά μόνο. Σωστό, αλλά μην το ανοίξουμε τώρα, κύριε Κανακαράκη, αυτό, γιατί πρέπει να πάω σε ένα διαφημιστικό διάλειμμα. Εντάξει, εδώ θα είμαστε. Εδώ. Να ξέρετε, θα τα ξαναστήσουμε όλα και κυρίως βέβαια το κομμάτι των τιμών, γιατί καίει τον κόσμο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ. Ευχαριστώ πολύ για τη φιλοξενία. Ευχαριστώ θερμά. Λοιπόν, πάμε σε ένα διαφημιστικό break και επιστρέφουμε με τα αθλητικά.